Όπως αναφέρει το newsauto.gr, οι Τούρκοι στην τουρκική αεροπορική βάση Αλβατίγια στην Λιβύη υπέστησαν πανολεθρία όταν οι θέσεις τους βομβαρδίστηκαν από αγνώστου εθνικότητας γαλλικά μαχητικά Ραφάλ. Οι Τούρκοι στρατιώτες που φύλεγαν την βάση της Αλβατίγια ήταν χαλαροί στην σκοπιά τους όταν άκουσαν τον χαρακτηριστικό ήχο που αφήνει η τροχιά ενός πυράβλου. Δευτερόλεπτα αργότερα ξέσπασε το πρώτο κύμα της κόλασης με εκρήξεις που διέλυσαν κτηριακές εγκαταστάσεις και συστήματα αεράμινας των γειτόνων που υπήρχαν εγκατεστημένα στην βάση. Το αντιαεροπορικό πυραυλικό σύστημα HAWK, καθώς και το πολυδιαφημισμένο τουρκικό Hisar, στάθηκε αδύνατο να αντιμετωπίσει το κύμα επίθεσης που εξαπέλυσαν τον περασμένο Ιούλιο τα αόρατα, όπως αποδείχτηκε, γαλλικά μαχητικά. Αυτά που δεν περιορίστηκαν στο πρώτο χτύπημα, αλλά εξαπέλυσαν άμεσα και δεύτερο, για να τελειώνει η δουλειά από απόσταση 90 έως 100 χιλιόμετρων. Οι Τούρκοι, στην βάση της Αλουατίγια, δεν κατάλαβαν ποτέ τι τους χτύπησε και όταν όλα τελείωσαν, η βάση ήταν κατεστραμμένη, ενώ υπήρξαν και κάποιοι τραυματίες. Η συγκεκριμένη επιτυχία της αποστολής των Ραφάλ οφείλεται εν πωλής στο επιθετικό ραντάρ Σπέκτρα που διαθέτουν τα συγκεκριμένα γαλλικά μαχητικά. Το βασικό όπλο του Σπέκτρα είναι ότι πρόκειται για ένα επιθετικό ραντάρ το οποίο επιτίθεται σε αυτά του αντιπάλου και τα μπλοκάρει κατά τρόπο που να φαίνεται ότι λειτουργούν χωρίς να συμβαίνει αυτό. Ακόμα και το ραντάρ των υπερσύγχρονων F-35 λειτουργεί με γνώμονα να κάνει το μαχητικό αόρατο με την λειτουργία stealth και όχι να επιτεθεί μπλοκάροντας το εχθρικό ραντάρ. Στην συγκεκριμένη επιχείρηση, τα Ραφάλ που χτύπησαν ανήκαν στην πολεμική αεροπορία της Αιγύπτου, αφού η Γαλλία δεν ήθελε να αναλάβει ηγετικό ρόλο στην αποστολή για να μην προκαλέσει τριγμούς στο ΝΑΤΟ. Οι γαλλικές υπηρεσίες πληροφοριών συνέβαλαν με τον τρόπο τους στην όχι και τόσο ρυψοκίνδυνη αποστολή που έπιασε την τουρκική αεράμινα στην Αλουατίγια κυριολεκτικά στον ύπνο όταν χτύπησαν τα Ραφάλ. Ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Για να λαμβάνετε πρώτοι όλες τις νεότερες εξελίξεις, κάνετε like και εγγραφή στο κανάλι μας. Μην ξεχνάτε να μας κάνετε σχόλια με την άποψή σας.